Ονομάζομαι Μάνθος Πεγκούσης και είμαι διπλωματούχος μεταλλουργός μηχανικός από το Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο. Ανήκω στην οικογένεια της Σωληνουργία Κορίνθου από το Φεβρουάριο του 2019 και κατέχω τη θέση του επικεφαλής του Τμήματος Υγείας, Ασφάλειας, Περιβάλλοντος και Ενέργειας. Μέσω της συνεχούς εκπαίδευσης και της καθημερινής καθοδήγησης, επιδιώκουμε τη βελτίωση της κουλτούρας υγείας και ασφάλειας όλου του οργανισμού. Το καθημερινό κομμάτι της εργασίας μου είναι ιδιαίτερο και πολύ ενδιαφέρον, καθώς εστιάζει στους εργαζόμενους της εταιρείας μας με κύριο μέλημα την υγεία και την ασφάλειά τους. Στόχος μας είναι η εξασφάλιση ενός ολοένα ασφαλέστερου περιβάλλοντος εργασίας χωρίς ατυχήματα μέσω της εφαρμογής τεχνικών μέτρων για την εξάλληψη των κινδύνων. Με την ομάδα μου μεριμνούμε για την εφαρμογή της νομοθεσίας, των προτύπων ISO αλλά και των αυστηρών προδιαγραφών των πελατών μας όσον αφορά τα θέματα υγείας, ασφάλειας και περιβάλλοντος που αφορούν τις διεργασίες μας. Παράλληλα, ως μια εταιρεία που αναγνωρίζουμε την ανάγκη άμεσης αντιμετώπισης της κλιματικής κρίσης, συμβάλλουμε ενεργά, εφαρμόζοντας δράσεις και αναζητώντας συνεχώς νέες λύσεις, με σκοπό να μειώσουμε τις εκπομπές άνθρακα που προκύπτουν από τις διεργασίες μας και να ελαχιστοποιήσουμε το περιβαλλοντικό μας αποτύπωμα. Η Σωληνουργία Κορίνθου είναι μια κορυφαία και πρωτοπόρος εταιρεία στο χώρο της και εγώ έχω τη χαρά να είμαι μέλος της και να συνεισφέρω από την πλευρά μου στη συνεχή ανάπτυξη και βελτίωσή της.